Μόλις ολοκληρώθηκε η αναμέτρηση ανάμεσα στον Άταλο και στον Βίρονα, στο 0-0 το ντέρμπι της αγωνιστικής στον πρώτο όμιλο της ΒΕ. Έχω κοντά μου τον προπονητή του Άταλου, τον Παναγιώτη Καλαϊτζίδη. Παναγιώτη, φαντάζομαι αισθάνεστε αδικημένοι από το σημερινό αποτέλεσμα, έτσι, γιατί νομίζω αξίζατε την νίκη. Εντάξει, στο πρώτο ημίχρονο ειδικά πιέσαμε πάρα πολύ τον αντίπαλό μας. Παρόλο που φαινόταν μια έτσι, βαθμολογική συγκομιδή καλύτερη από το Βιρόνα, παρόλα αυτά νομίζω ότι ήμασταν πολύ πιεστικοί στο πρώτο ημίχρονο, αλλά δεν ήμασταν αποτελεσματικοί. Σε συνέχεια στο δεύτερο ημίχρονο νομίζω ότι υστερήσαμε λίγο, αλλά με τις αλλαγές που ήταν από τον πάγκο από τα παιδιά ανεβάσαμε ρυθμό, ανεβάσαμε ποιότητα και ειδικά στο τελευταίο δεκάλεπτο ήμασταν πάρα πολύ πιεστικοί, αλλά δυστυχώς δεν ήρθε το γκολ που ίσως έκανε και την αναμέτρηση. Παρ' όλα αυτά είμαι πολύ ευχαριστημένος από την προσπάθεια όλων των παιδιών. Το μόνο που μας μένει είναι να συνεχίσουμε με τους ίδιους ρυθμούς, ψηλούς, απαιτητικούς, για να εκπληρώσουμε τους στόχους μας. Κόουτς, μπήκατε δυνατά όντως στο πρώτο 25 λεπτά. Είχατε πολλές ευκαιρίες για να σκοράρετε. Μετά η αλήθεια είναι ισορρόπησε ο Βίρονας. Και μετά πάλι μετά το 78 βγάλατε πολλές ευκαιρίες και τις αλλαγές που κάνατε. Άρα θα ήθελα να μου πεις τι δούλεψε καλά στην αρχή και τι δεν πήγε ίσως τόσο καλά στη συνέχεια. Εντάξει, όπως είπα και στην αρχή, δεν παίζαμε με κάποια ομάδα με χαμηλή βαθμολογική συγκομιδή. Παίζαμε με τον πρώτο ομίλου μας. Οπωσδήποτε θα υπήρχε και μια αντίδραση από τα παιδιά και φάνηκε. Εκεί εστιάζω ότι παίζαμε μια καλή ομάδα, δεν παίζαμε με τον πρώτο της βαθμολογίας. Παρ' όλα αυτά είχαμε και εμείς περισσότερες στιγμές κατά φάση, όπως είπα και με τα παιδιά που ήρθαν από τον πάγκο, που έδειξαν διάθεση να βοηθήσουν, αλλά δυστυχώς δεν ήρθε τον γκολ. Εντάξει, συνεχίζουμε, αυτό είναι το ποδόσφαιρο, βέβαια και η διαιτητική τριάδα ήταν και αυτοί πολύ μέσα στο παιχνίδι βοήθησαν να διεξαχθεί ένας πάρα πολύ ωραίος αγώνας. Δυστυχώς δεν ήρθε κανένα γκολ. Εντάξει, αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Μπορεί να είναι και ένας πολύ καλός αγώνας με 0-0. Εκεί στέκομαι εγώ. Έχουμε τώρα ένα εκτός έδρας παιχνίδι. Θα πολεμήσουμε να πάρουμε τους βαθμούς που μας αναλογούν και δεν είναι άλλοι από τους τρεις βαθμούς της νίκης. Παναγιώτη, στο τέλος πάντως διαμαρτύρηκαν κάπως τα παιδιά, ήταν για το λεπτό των καθυστερήσεων και γύρω αυτό. Εντάξει, είχαμε την εντύπωση ότι έδιωσε 4 λεπτά για τις ως προς τις καθυστερήσεις. Έγινε μια παρανόηση, εντάξει, νομίζω ότι μπορεί να σταθούμε σε αυτό. Όπως είπα, τα παιδιά που έπαιξαν, διαιτήτευσαν τον αγώνα οι τρεις, ήταν πολύ καλή, ήταν αντάξει των πρωτοπόρων του ομίλου. Δεν έχουμε κανένα παράπονο. Συνεχίζουμε απλά. Τραυματίστηκε ο Στάθος ο Παναγιωτάκης έτσι στη ΓΑΠΑ, έχουμε κάποιο νεότερο. Εντάξει, νομίζω η πρώτη διάγνωση ας πούμε είναι μια φλάση στη ΓΑΠΑ. Όπως καταλαβαίνεις, μια φλάση στη ΓΑΠΑ είναι δύσκολο σημείο για να ποδοσφαιριστεί. Ας ελπίσουμε ότι θα τον έχουμε πριν, μια αγωνιστική πριν τα Χριστούγεννα. Πάνω σε αυτά είχαμε και μια απώλεια του Μπουζανάκη που δεν μπόρεσε να ανταπεξέλθει στον τραυματισμό του και αυτός. Τέλος πάντων, είχαμε κάποιες απώλειες παιδιών, αλλά νομίζω ότι εγώ δεν στέκομαι ποτέ σε αυτά. Έχω 25 εισάξια παιδιά που υπολογίζω σε όλους για ό,τι καλύτερο για την ομάδα. Κόουτς, κλείνοντας, θα θέλαμε να σας πεις και δύο λόγια γενικά για την προσπάθεια που γίνεται στον Άταλο. Είσαι εδώ περίπου 1,5 μήνα και η ομάδα έχει στόχους να ανέβει όπως είχε και πέρυσι. Πέρυσι πλήρωσε το κακό ξεκίνημα. Φέτος η αλήθεια είναι πάλι δεν έκανε το καλύτερο δυνατό, αλλά είναι πιο κοντά βέβαια σε σχέση που ήταν με πέρυσι και με τις νίκες που κάνατε από τότε που ήρθες εσύ. Έχει φτάσει πλέον να είναι στην δεύτερη θέση, αν δεν κάνω λάθος. Βέβαια, να δούμε τι θα κάνει και αύριο το Χαλάνδρι. Οπότε γενικά θα θέλαμε να μας πεις δύο λόγια για την προσπάθεια που γίνεται εδώ στον Άταλο και φυσικά και για σένα. Τι σε οδήγησε λοιπόν και πήρες την απόβαση να έρθεις εδώ πέρα, παρότι ήταν μεσούς στη σεζόν. Εντάξει, νομίζω ότι οι στόχοι, ιδιαίτερα οι στόχοι της ομάδας που έχουν θέσει ως άνεδο, ήταν ένα βασικό στοιχείο για εμένα. Λοιπόν, αυτό βασικά ήταν το κυριότερο, η πρωταγωνιστική στόχη και νομίζω ότι είμαστε ήδη μέσα σε αυτούς. Έχοντας στα 6 παιχνίδια που ήμουν εγώ
νίκες, 4 νίκες και 2 σοπαλίες. Λοιπόν, το κλίμα είναι εξαιρετικό, τα παιδιά όλα είναι πάρα πολύ μέσα στην ομάδα, η διοίκηση είναι κοντά μας. Εντάξει, έχουμε ένα γήπεδο σχετικά μικρών διαστάσεων, αλλά δουλεύουμε καθημερινά 1,5-2 ώρες σε αυτό το γήπεδο, το οποίο είναι δικό μας εξ ολοκλήρου, και αυτό φαίνεται και μέσα στον αγωνιστικό χώρο στα παιχνίδια που παίζουμε. Έχουμε πάρα πολύ καλούς παίχτες, γνωστής αξίας, γνωσμένης αξίας, και από εκεί πέρα πλαισιώνουν και κάποια μικρά παιδιά της ομάδας, και είμαι γενικά πάρα πολύ ευχαριστημένος από όλη τη λειτουργία, τη συνολική λειτουργία της ομάδας.